χαλάσετε. Να ενεργοποιήσετε τα πυροτεχνήματα σε περίπτωση που πετυχαίνετε τους στόχους. Come on. Ναι. Πολύ καλός. Συγχαρητήρια. Εδώ είναι φυσικά οι φωτογραφίες από το ταξίδι σας και τα αυτοκόλλητα που θα πρέπει να μπουν στο χάρτη σας. Nice. Κουκουβάγιες. Come on. Κουκουβάγιες. Συγγνώμη, σε μπέρδεψα, συγγνώμη. Σκύουρος. Yes, σκύουρος. That's enough που λέμε στο χωριό μου. That's enough. Βεβαίως. Κουκουβάγιες. Yes. Δείξε μου λίγο, καλλιτέχνικο αναφοράς. Ονειρό παγίδας. Dream catcher. Τότε πει καλλιτεχνική αναφορά.